Δέσποτα Άγιε, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, Χριστός Ανέστη. Μέσα σε αυτές τις δύσκολες και αντίξωες συνθήκες, η Εκκλησία μας έρχεται να μας δώσει το πιο αισιόδοξο, το πιο χαρούμενο, το πιο ελπιδοφόρο μήνυμα, που δεν είναι άλλο από το μήνυμα της Αναστάσεως. Η Ανάσταση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού είναι στα αλήθεια το θεμέλιο της Ορθόδοξης πίστης μας. Το λέει ξεκάθαρα ο Απόστολος των Εθνών, Παύλος, σε μία από τις επιστολές του, όπου αναφέρει χαρακτηριστικά «Ή Χριστός ου και γίγερτε, ματέα η πίστης ημών», που πάει να πει, αν ο Χριστός δεν είχε αναστηθεί, δεν θα είχε νόημα η πίστη μας. Η Ανάσταση του Χριστού μας, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, είναι γεγονός αδιαμφισβήτητο στον πολύ περιορισμένο χρόνο που μας διατίθεται. Θα πούμε ό,τι μας φωτίσει ο Θεός, 2-3 μόνον πράγματα, τα οποία συνιστούν ατράνταχτη απόδειξη του γεγονότος της Αναστάσεως. Δεν θα αρκεστούμε στη μαρτυρία των Αποστόλων, όχι για κανέναν άλλο λόγο. Φυσικά και εμείς που δηλώνουμε χριστιανοί Ορθόδοξοι, έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στα όσα αναφέρουν οι Ιερές Γραφές, τα Ευαγγέλια μας, αλλά επειδή αυτοί που δεν πιστεύουν μπορούν να πούν «δεν πιστεύω». Γιατί να δώσω βάση στους μαθητές του, που ήταν οι δικοί του άνθρωποι και τα είπαν όπως ήθελαν, όπως τους βόλευε. Γι' αυτό λοιπόν θα πούμε άλλες ατράνταχτες επιβεβαιώσεις του γεγονότος της Ανάστασης. Ας πάρουμε λίγο τα πράγματα από το προηγούμενο Σάββατο, το Σάββατο του Λαζάρου, όπου η Εκκλησία μας από τότε είπε ξεκάθαρα για την Ανάσταση. Τι είπε? Την κοινήν Ανάσταση πρώτου σου πάθους πιστούμενος. Δηλαδή, μια εβδομάδα πριν την Ανάσταση τη δική του, έκανε ο Χριστός μας την Ανάσταση του Λαζάρου για να μας επιβεβαιώσει, να μας βεβαιώσει και να μας επιβεβαιώσει ότι θα αναστηθούμε όλοι. Πώς ανέστησε το Λάζαρο μπροστά στα μάτια τόσων ανθρώπων που ήταν 4 ημερών νεκρός. Οι ίδιες οι αδελφές του του λέγανε «Μη, Κύριε, τι πας να κάνεις τώρα, θα εκτεθούμε». Καλά ήταν να ήσουν εδώ πριν πεθάνει. Τότε σίγουρα δεν θα τον άφηνες να πεθάνει. Αλλά τώρα τι να κάνεις? Τώρα, συγγνώμη για την έκφραση, αλλά θα την πούμε, τώρα έχουν πιάσει δουλειά τα σκουλίκια. Σκουλικιασμένος άνθρωπος, πτώμα. Τι θα το κάνεις? Και τον ανέστησε φρέσκο και λαχταριστό, ολοζώντανο. Είναι απόδειξη της Ανάστασης? Για δεν είναι. Δεν το έκανε μπροστά στα μάτια όλων? Το έκανε μπροστά στα μάτια όλων. Μεθαύριο, πρώτα ο Θεός, γιορτάζουμε τη μνήμη ενός πολύ μεγάλου Αγίου μάρτυρα, μεγάλο μάρτυρα, ένα πρωτοπαλίκαρο της πίστεώς μας,
τη μνήμη του Αγίου Τροπεοφόρου, του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου, επειδή είναι ο πιο κοντινός στην Ανάσταση που εορτάζει. Την τρίτη ημέρα γιορτάζουμε τη μνήμη άλλων 3 μαρτύρων της πίστεώς μας, νέων μαρτύρων, του Αγίου Ραφαήλ, του Αγίου Νικολάου και της Αγίας Ειρήνης, μάρτυρες της εποχής της Αλώσεως. Γιατί τους αναφέρουμε? Μα γιατί απλούστατα, όχι απλά σχετίζονται με την Ανάσταση, αλλά επιβεβαιώνουν την Ανάσταση του Χριστού και τα λέμε όσο πιο απλά γίνεται για να γίνουν κατανοητά από όλους μας. Πείτε μου σας παρακαλώ πολύ, πώς εξηγείται το γεγονός Άγιοι που έζησαν αιώνες πριν ή και χιλιετίες. Μιλούσαμε τις προάλλες για το συγκλονιστικό θαύμα του Αγίου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπους, του Αγίου Χαραλάμπη, που έσωσε μια πόλη, τα Φιλιατρά, μια πόλη της Πελοποννήσου, από βέβαιο ολοκαύτωμα. Πότε έζησε ο Άγιος Χαράλαμπος? 1700 χρόνια πριν. Και πώς έφυγε? Με μαρτυρικό θάνατο 113 ετών παππού και παπά. Δεν το σεβάστηκαν, τον έγδερναν ζωντανό και στο τέλος τον έκαψαν. Και αυτός τώρα, μετά από 1700 χρόνια, εμφανίζεται ολοζώντανος και κάνει θαύματα. Και πείτε μου σας παρακαλώ πολύ, πώς εξηγείται το γεγονός? Αφού πέθανε ο παπάς, ο παππούς, ο Χαραλάμπης, και μάλιστα κακήν κακός, πώς εξηγείται τώρα να ζει, και όχι μόνο να ζει, να έχει και δύναμη? Το ίδιο συμβαίνει με τον Άγιο Γεώργιο που αναφέραμε προηγουμένως, το ίδιο συμβαίνει με τους Αγίους Ραφαήλ, Νικόλαο και Ειρήνη. Τον Άγιο Ραφαήλ τον έσφαξαν οι Τούρκοι. Του κόψανε πρώτα την κάτωση αγώνα, παραμονή του Πάσχα του έτους 1463, 10 χρόνια μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Και αφού 4 ημέρες τριγυρνούσε χωρίς κάτω αγώνη, και επειδή ήταν αριστοτεχνική η δουλειά, δεν ήθελαν να τον σκοτώσουν κατευθείαν. Λέει η ιατρική επιστήμη ότι εάν δεν πειραχτεί βασική αρτηρία, ώστε να πεθάνει ο άνθρωπος από ακατάσχετη αιμορραγία, μπορεί να ζήσει χωρίς κάτωση αγώνη. Λοιπόν, αυτοί οι δήμοι, οι βασανιστές του την έκοψαν την κάτωση αγώνα με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην τον θανατώσουν κατευθείαν, αλλά να τον αφήσουν να υποφέρει. Και την Λαμπροτρίτη, ξημερώματα δηλαδή, την Τρίτη του Πάσχα εκείνης της χρονιάς, 12 παρατέταρτο, θα μου πεις, πού τα ξέρεις αυτά? Μα οι ίδιοι οι Άγιοι τα αποκάλυψαν στους ανθρώπους, τους απλούς που εμφανίστηκαν. Οι ίδιοι οι Άγιοι τα αποκάλυψαν. 12 παρατέταρτο το βράδυ, ξημερώνοντας τρίτη μέρα του Πάσχα, του κόψανε και το κεφάλι. Και εμφανίζεται ο Άγιος σήμερα, μετά από 500 χρόνια ζωντανός, και όχι μόνο ζωντανός, έχοντας και δύναμη να κάνει θαύματα. Θαύματα, όχι αστεία, όχι τεχνάσματα των παπάδων για να ξεγελούν τους αφελείς. Θαύματα, αληθινά, καραμπινάτα, με αποδείξεις, με βεβαιώσεις από νοσοκομεία, από γιατρούς, με σφραγίδες, με υπογραφές σε ανθρώπους που ήταν ξεγραμμένοι. Όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού στον κόσμο, στην Αμερική, στην Αγγλία, στην Αυστραλία. Πώς εξηγείται το γεγονός ένας σφαγμένος άνθρωπος πριν από 500 χρόνια τώρα να εμφανίζεται, και όχι μόνο να εμφανίζεται, να έχει και δύναμη? Τι είναι αυτό? Απόδειξη της Ανάστασης είναι. Να η απόδειξη της Ανάστασης. Ότι ο Χριστός μας αυτά που είπε στις αδερφές του Λαζάρου, ότι λέει όποιος πιστεύει σε μένα δεν θα πεθάνει. Και αν πεθάνει, δηλαδή αν φύγει από αυτόν τον κόσμο, πάλι θα ζει. Ότι είναι αλήθεια. Είναι πιστός ο Θεός, αγαπητοί μου. Είναι μπεσαλής. Κρατάει τον λόγο του. Είναι αξιόπιστος. Ό,τι λέει το κάνει και με το παραπάνω. Ό,τι υπόσχεται το δίνει.
Είπε λοιπόν στις αδελφές του Λαζάρου ότι ο πιστεύων εις εμέ καν αποθάνει ζήσετε. Να την η απόδειξη. Να την οι Άγιοι μας. Αυτή είναι η πραγματική και η αληθινή και η ατράνταχτη απόδειξη της Αναστάσεώς του. Γιατί όπως είπαμε και πριν, καλά τα Ευαγγέλια, αλλά είναι για μας που πιστεύουμε. Για τους απ' έξω τα αμφισβητούν. Σου λέει δεν μας ενδιαφέρουν. Δεν τα πιστεύουμε. Είναι δική σας υπόθεση. Τα γράψατε όπως σας συνέφερε. Τούτα όμως δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανένας. Άρα λοιπόν, γιατί το λέω αυτό, να ανορθώσω λίγο το φρόνημά μας. Δεν πρέπει να είμαστε καρπαζοεσπράκτορες. Δεν είμαστε ητοπαθείς. Δεν είμαστε οπισθοδρομικοί, όπως θέλουν να μας λένε. Η πίστη μας δεν είναι μόνο, συγχωρέστε με, η μεγαλύτερη στην ηλικία, σας σέβομαι απόλυτα, με σεβασμό στέκομαι μπροστά σας. Αλλά λέω τι λένε οι κακές οι γλώσσες. Η πίστη μας δεν είναι μόνο για τις γιαγιάδες και τους παππούδες, για τους αφελείς, για τους αγράμματους. Η πίστη είναι για τους έξυπνους. Οι πραγματικά έξυπνοι επενδύουν στην πίστη γιατί βλέπουν πέρα από τη μύτη τους, γιατί βλέπουν πέρα από τον τάφο, γιατί βλέπουν πέρα από αυτόν τον κόσμο, πέρα από αυτή τη ζωή και το τι γίνεται μετά. Και το μετά είναι χωρίς τέλος. Τούτο εδώ, είτε καλός είτε κακός, είτε έτσι είτε αλλιώς, θα περάσει. Θα τη βγάλουμε πέρα τη ζωούλα μας, με όσα χρονάκια μας έχει ο Θεός να ζήσουμε. Από εκεί και πέρα όμως τι γίνεται? Γι' αυτό λοιπόν οι έξυπνοι δεν στέκονται εδώ, δεν βλέπουν μόνο μέχρι τη μύτη τους, αλλά επενδύουν στο μετά. Αυτή είναι η πίστη μας, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, και είναι αλήθεια, δεν είναι παραμύθια, είναι γεγονότα, και να είμαστε χαρούμενοι που η πρόνοια του Θεού μας επεφύλασε να γεννηθούμε σε αυτή την πίστη. Να είμαστε χριστιανοί και ορθόδοξοι. Δεν το λέω αυτό με κανενός είδους έπαρση και εγωισμό. Δεν το λέω με κανένα ίχνος ρατσισμού. Ο Θεός μπορεί να σώσει τους πάντες, γιατί είναι Θεός όλων των ανθρώπων. Αγαπάει όλους τους ανθρώπους και όλους τους ανθρώπους θέλει να τους σώσει. Και έχει 1000 τρόπους για να τους σώσει. Εμείς δεν κοιτάμε αυτό. Εμείς κοιτάμε το δώρο που έδωσε σε μας. Εμείς όμως που είμαστε χρεωμένοι με την Αγία μας ορθόδοξη πίστη, είμαστε πραγματικά αναπολόγητοι. Όταν θα βρεθούμε μπροστά Του για να δώσουμε λόγο για τη ζωή μας, γιατί η ζωή μας δεν είναι δικιά μας, είναι δικιά Του. Δώρο του Θεού είναι στον καθένα μας και θα την επιστρέψουμε πίσω, και όχι μόνο θα την επιστρέψουμε, αλλά θα Του δώσουμε και λογαριασμό πώς τη ζήσαμε. Γιατί δεν ερχόμαστε εδώ για να μοιράζουμε πόνο, αλλά ερχόμαστε για να Του μοιάσουμε, να φτάσουμε στο καθομοίωση. Και όταν λοιπόν θα βρεθούμε μπροστά Του, ενώ οι άλλοι που δεν γνώρισαν, που δεν άκουσαν για Χριστό, θα έχουν τις δικαιολογίες τους. Και εκείνοι θα κριθούν με επιοίκεια και θα κριθούν με βάση τη συνείδησή τους. Που είναι αυτό το μαύρο κουτί, είναι αυτή η πηξίδα που έβαλε, είναι αυτό το μηχάνημα, δεν είναι μηχάνημα, έτσι το λέμε. Είναι αυτή η πηξίδα που έβαλε ο Θεός μέσα μας και μας κατευθύνει στο καλό και μας λέει κάντο αυτό και μας αποτρέπει από το κακό. Αυτό λέγεται συνείδηση. Αυτοί λοιπόν που δεν άκουσαν για Θεό θα κριθούν με βάση τη συνείδησή τους. Και μπορεί να μας ξεπεράσουν κατά πολύ. Μπορεί να είναι πολύ κοντύτερα στο Θεό αυτοί από μας. Αλίμονο όμως σε μας που είμαστε από τα γενοφάσκια μας στην Εκκλησία, στην πίστη, στην Ορθοδοξία, αλίμονο εάν εκείνη την ώρα δεν έχουμε τι να πούμε και τι να απολογηθούμε. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να την πάρουμε στα σοβαρά την πίστη μας. Και τώρα αυτό που ζούμε είναι μια πρώτης τάξης ευκαιρία. Συγχωρέστε με την ταπεινή άποψη. Δεν κάνω το δάσκαλο προς Θεού.
σκέψεις εκφράζω και μάλιστα όχι δικές μου, άλλων πνευματικών, πραγματικά πνευματικών και σοφών ανθρώπων, στους οποίους στοιχίζομαι ταπεινά και εγώ, όπως στοιχίζεστε και εσείς. Και λέω λοιπόν ότι σε αυτές τις δύσκολες ώρες και μέρες που περνάμε τώρα, εδώ και ένα χρόνο, το ζητούμενο είναι να αναλογιστούμε και τις δικές μας ευθύνες. Γιατί ότι υπάρχουν σχέδια πονηρά κατά της πίστης μας και κατά της πατρίδας μας, δεν χρειαζόταν να φτάσουμε τώρα στο 2020 για να το καταλάβουμε. Αυτά είναι από τότε που ο Χριστός μας ήταν στη γη, το είχε πει και είναι γραμμένο μέσα στο Ευαγγέλιο. Ο κόσμος κοίται εν το πονηρό. Είναι παραδομένος στον πονηρό. Προσωρινά βέβαια, γιατί ο Χριστός μας τον έχει ξεδοντιάσει με την Ανάστασή Του. Αλλά προσωρινά ακόμα κάνει μαγκές. Και ο κόσμος είναι παραδομένος εκούσια με τη θέλησή του. Άρα λοιπόν, σε αυτήν εδώ την περίοδο τώρα του κορονοϊού, το ζητούμενο είναι να σταθμίσουμε τη δική μας στάση, τις δικές μας ευθύνες. Εμείς είμαστε όπως θα έπρεπε να είμαστε. Είμαστε με την πίστη μας ζωντανή μέσα μας. Ή είμαστε του γλυκού νερού. Ή είμαστε της επιφάνειας. Ή είμαστε του Θεαθήνε για τα μάτια του κόσμου. Γράφουμε καλά τώρα στις εξετάσεις μας, γιατί είναι σαν να γράφουμε εξετάσεις. Ή γράφουμε κουλούρια. Λέγαμε και προχθές. Εάν αντί να ενωθούμε μεταξύ μας στη βάση της ταπείνωσης και της αγάπης, εάν χωριζόμαστε σε φατρίες, σε ομάδες, σε μερίδες, εσύ φοράς μάσκα, εσύ δεν φοράς, και γυρνάμε αιώνες πίσω και θυμίζουμε την οικονομαχία, τότε που έγινε μαλλιά κουβάρια η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πράγματι δεν είμαστε σε καλή πνευματική κατάσταση. Γι' αυτό λοιπόν κάθε εμπόδιο για καλό. Ας μην αποθαρρυνόμεθα. Ο Θεός είναι ζωντανός. Ζει Κύριος ο Θεός. Μας έχει περάσει, μας έχει φέρει μέχρι εδώ. Τι να λέμε τώρα? Δεν υπήρχαν χειρότερες εποχές? Μα νομίζω ότι η εποχή που ζούμε, με όλες τις δυσκολίες, όχι η χειρότερη δεν είναι, η καλύτερη είναι. Ας μου πει ένας, αν είχε κάποια γενιά πριν από μας, τις ανέσεις και την πολυτέλεια και τα μέσα που έχουμε εμείς σήμερα. Ακόμα και τώρα, στην εποχή της κρίσης και στην εποχή του κορονοϊού. Άρα λοιπόν, ας μην ψάχνουμε δικαιολογίες. Ο Θεός είναι ζωντανός, ο Θεός είναι παντοδύναμος, αλλά μας προτείνει το χέρι να συνεργαστούμε μαζί Του. Μα τι να κάνουμε εμείς, μικρά και αδύναμα ανθρωπάκια? Ναι, αλλά αυτό το λίγο που περνάει από το χέρι μας, ας το κάνουμε. Ας κάνουμε αυτό που μπορούμε και ο Θεός θα κάνει εκείνα που δεν μπορούμε εμείς. Τα αδύνατα παρανθρώπης, δυνατά παρά το Θεό εστί. Με αυτές τις ταπεινές σκέψεις σας ταλαιπώρησα λίγο, αλλά ήταν επιβεβλημένο για να καλύψουμε το κενό του χρόνου, για να μην μας πάρει ο ύπνος. Και ας είμαστε λοιπόν χαρούμενοι, αισιόδοξοι, γιατί ο Χριστός μας αναστήθηκε, και με αυτό να τελειώσουμε, όχι για λογαριασμό Του, αδελφοί μου. Ο Χριστός μας δεν κατέβηκε από τον ουρανό να κάνει μια επίδειξη των δυνάμεών Του ή να κάνει ένα test drive, να το πούμε για τους νέους με τα αυτοκίνητα. Δηλαδή, να κάνει μια δοκιμή να δούμε θα τον νικήσει το θάνατο ή δεν θα τον νικήσει. Όχι βέβαια, αυτά είναι βλαστήμιες. Συγχωρέστε με που τα αναφέρω, αλλά τα αναφέρω για να τα ξεμπροστιάσουμε. Ο Χριστός μας αναστήθηκε μόνον για μας. Εμείς χρωστούσαμε να πεθάνουμε, γιατί η αμαρτία πληρώνεται με θάνατο. Δεν είναι δωρεάν η αμαρτία. Αν δεν το έχω καταλάβει αυτό, δεν το έχω λέω, αν δεν το έχω καταλάβει αυτό, πλανώμε πλάνη νικτράν. Η αμαρτία δεν είναι δωρεάν. Πληρώνεται η αμαρτία.
Και εμείς λοιπόν όλοι οι άνθρωποι, όλο το ανθρώπινο γένος για τις αμαρτίες του, άξιζε την ποινή του θανάτου. Και έρχεται ο Χριστός μας, ο Θεός μας, και λέει, αφήστε, πληρώνω εγώ για σας. Τι έκαναν τότε οι άνθρωποι, τι τους έλεγαν οι ψευτοθρησκείες τους? Να κάνουν ανθρωποθυσίες. Όχι μόνο θυσίες ζώων, ανθρωποθυσίες. Και ακόμα γίνονται. Και ακόμα γίνονται σε δαιμονικές λατρείες. Έτσι. Και πριν από 2.000 χρόνια ήρθε ο Θεός και έκανε την Επανάσταση. Και λέει, όχι τέτοια. Δεν θα θυσιαστείτε εσείς. Δεν θα θυσιάζετε ανθρώπους. Εγώ θα θυσιαστώ για σας. Άρα λοιπόν ο Χριστός σταυρώθηκε για μας και αναστήθηκε για μας. Νίκησε τον θάνατο που δεν μπορούσαμε να τον νικήσουμε εμείς. Νίκησε τον θάνατο, το μεγαλύτερο και χειρότερο εχθρό, και μας έκανε δώρο την Ανάστασή του. Υφίσταται ακόμα μέχρι τη συντέλεια των αιώνων. Είναι πικρό το ποτήρι. Όσοι το έχουν πιει, το ξέρουνε, και εμείς το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να στεκόμαστε με σεβασμό μπροστά τους. Αλλά είναι προσωρινό. Είναι προσωρινό. Και οι Άγιοι μας που τους αναφέραμε προηγουμένως, και αυτοί έφυγαν από αυτή τη ζωή και μάλιστα με κακό θάνατο. Κακήν κακός. Έδοξαν εν οφθαλμής αφρόνων, τεθνάνε. Φάνηκαν στα μάτια των άπιστων ότι χάθηκαν, έσβησαν, ότι έφυγαν κακήν κακός, σαν το σκυλί στα μπέλη. Συγχωρέστε, είναι σκληρή η γλώσσα, θα μου πείτε, αλλά για να γίνονται κατανοητά τα λέω. Και όμως, λέει, αυτοί είναι εν ειρήνη, είναι Άγιοι, έχουν δύναμη, είναι αναστημένοι. Αναστημένοι γιατί ο Χριστός μας που αναστήθηκε κάνει δώρο την Ανάσταση, και όλοι οι Άγιοι και όσοι θέλουν να τους μοιάσουν θα αναστηθούν και αυτοί. Έτσι λοιπόν, με αυτές τις σκέψεις που δεν είναι σκέψεις αλλά είναι γεγονότα, να πορευόμαστε στη ζωή μας ταπεινά, χωρίς εγωισμούς. Δεν τους θέλει τους εγωισμούς, είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να έχουμε, και γι' αυτό είπαμε προχθές ότι ίσως η μεγαλύτερη αμαρτία μας να είναι αυτή που ακόμα δεν την έχουμε κάνει. Δηλαδή, τι σημαίνει δεν την έχουμε κάνει? Μπορεί να μην έχουμε κάνει πράξη τον εγωισμό μας, αλλά αφού τον κουβαλάμε μέσα μας, είναι ικανός να μας καταστρέψει. Ταπεινά, με πίστη, με εμπιστοσύνη στον Θεό, στους Αγίους μας, στην Παναγία Μητέρα Του, που μας τη χάρισε και είναι δική μας μάνα, πάνω από το Σταυρό. 7 λόγους είπε ο Χριστός μας. Μεταξύ αυτών βρήκε το κουράγιο πάνω από το Σταυρό να κάνει την πνευματική υιοθεσία, να αναθέσει τη μητέρα Του στον Ιωάννη και τον Ιωάννη στη μητέρα Του. Και αυτό εξηγεί γιατί εμείς οι χριστιανοί, στη δύσκολη ώρα, χωρίς να έχουμε κάνει καμιά πρόβα στο σπίτι, νομίζω να στάθηκε κανένας στον καθρέφτη και να είπε, αν μου τύχει κάτι κακό, τι να φωνάξω? Όχι βέβαια. Αυθόρμητα τι μας βγαίνει? Παναγία μου. Γιατί έτσι εξηγείται και ερμηνεύεται, επειδή ο Θεός μας την έκανε δώρο τη μητέρα Του. Την έδωσε στον Ιωάννη, τον άνθρωπο, τον μαθητή Του, και εμείς όλοι που είμαστε δικοί Του, που πιστεύουμε σε Αυτόν, έχουμε αυτό το εξαιρετικό δώρο και την τιμή να έχουμε και μάνα μας, την Παναγία. Με όλα αυτά λοιπόν που είπαμε, αν μη τι άλλο, θα πρέπει να είμαστε τουλάχιστον χαρούμενοι. Όχι χαζοχαρούμενοι, πραγματικά χαρούμενοι. Και πάλι Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, με υγεία σε εσάς, στις οικογένειές σας, στον κόσμο ολόκληρο. Αμήν.